ποιον κοιτάω, ποιον αγαπάω, δεν σας αφορά. Η ζωή είναι δική μου και όπως θέλετε ρουφάω. Ζω έντονα το σήμερα με αδρεναλίνη, σαν να φύγω ναρκωτικών. Δικαιώματα δεν σας δίνω και ανησυχείτε. Κοιτάζομαι στον καθρέφτη και ανησυχείτε, γελάω μόνο μου. Και όχι επειδή είμαι χαζή ή τρελή, αλλά γιατί είμαι ευτυχισμένη και ανησυχείτε. Δύσκολη είναι και το ξέρουν αυτοί που με αγαπούν και με έχουν ψηλά. Μιλάω από άλλο level, προτιμώ να προορίζω τα στιχάκια μου για άλλο level.